Στην σύγχρονη ιατρική πραγματικότητα, η ουρολογία αποτελεί έναν από τους πιο δυναμικά εξελισσόμενους τομείς της χειρουργικής, ενσωματώνοντας καινοτομίες, τεχνολογίες και ελάχιστα επεμβατικές μεθόδους που βελτιώνουν σημαντικά την ποιότητα ζωής των ασθενών. Η πρόοδος της επιστήμης έχει επιτρέψει την ανάπτυξη θεραπείων που είναι πιο ασφαλείς, πιο στοχευμένες και με ταχύτερη αποκατάσταση, ανταποκρινόμενες στις ανάγκες της σύγχρονης κοινωνίας. Ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα αυτής της εξέλιξης αποτελεί η αντιμετώπιση της καλοήθους υπερπλασίας του προστάτη, μιας ιδιαίτερα συχνής πάθησης που επηρεάζει σημαντικό ποσοστό του ανδρικού πληθυσμού. Για όλα αυτά, μιλήσαμε με τον ιατρό Δρακόπουλο Δημήτριο, ουρολόγο, διευθυντή ουρολογικής κλινικής του Ιατρικού Παλαιού Φαλήρου. Πάμε να παρακολουθήσουμε αμέσως τώρα τη συνέντευξη. Μέθοδος Rezum, περί τίνος πρόκειται? Η μέθοδος Rezum είναι ό,τι πιο πρωτοποριακό και φρέσκο έχουμε στην καλοήθη υπερπλασία του προστάτη, στην αντιμετώπιση της καλοήθους υπερπλασίας του προστάτη, ιδίως στους νεότερους άνδρες. Γιατί δεν δεσμεύει την προσωπική ζωή, την επόμενη μέρα από την επέμβαση είναι στα καθήκοντά τους και στις δραστηριότητές τους, δεν επηρεάζει καθόλου τη σεξουαλική ζωή, δηλαδή τη στήση και την εξπερμάτιση, και λύνει το πρόβλημα της ούρησης για πολλά χρόνια. Και όλα αυτά λόγω της καλοήθους υπερπλασίας του προστάτη. Και να θυμίσουμε κάποια πράγματα. Βεβαίως. Η καλοήθης υπερπλασία του προστάτη είναι η φυσική εξέλιξη του άντρα. Όπως στη γυναίκα κάποια στιγμή έρχεται η εμεινόπαυση, στον άντρα ο προστάτης διωγγώνεται με τα χρόνια. Είναι κάτι το οποίο δεν θα το αποφύγουμε όλοι οι άνδρες με το πέρας των ετών. Δηλαδή ο προστάτης θα διωγγωθεί, είναι μια εξέλιξη που έρχεται σε ορμονικό επίπεδο. Δηλαδή, το υπόβαθρο είναι η τεστοστερόνη. Η τεστοστερόνη τρέφει τον προστάτη, τον υπερπλάθει και επειδή λόγω της ανατομικής θέσης του προστάτη που βρίσκεται μετά την ουροδόχο κίστη, βρίσκεται σε σημείο που μπορεί να αποφράξει τα ούρα, τη ροή των ούρων και να προκαλέσει σοβαρά προβλήματα στην ούρηση, δηλαδή ξυπνήματα τη νύχτα, συχνορία, τσουξίματα κτλ. Τα οποία θα τα αναφέρουμε. Είναι τα βασικότερα συμπτώματα που μάλλον θα κάνουν τον άντρα να ανησυχήσει και να ζητήσει ιατρική βοήθεια. Βεβαίως, γιατί όταν αλλάζει η συνήθεια της ούρησης και η συχνότητα και η ποιότητα, δηλαδή όταν αρχίζει να ξυπνάει περισσότερες φορές τη νύχτα, όταν έχει μια επιτακτικότητα, δηλαδή όταν σου λέει τρέξε να ουρίσεις, όταν ενώ ουρούνε νιώθουν ότι δεν έχουν αδειάσει, έχουν το αίσθημα της ατελούς κένωσης, όταν η ροή δεν είναι αυτή που ήταν και αρχίζουν να λερώνουν τη λεκάνη και γκρινιάζουν οι σύζυγοι τους, οι γυναίκες συνήθως, και όταν επίσης έχει ένα τσούξιμο ή ένα κόμπιασμα, να το πω απλά, ξεκινάει πιο αργά, πιο δύσκολα η ούρηση, όλα αυτά είναι συμπτώματα που πρέπει όχι τόσο να θορυβήσουν, γιατί δεν είναι κάτι που θα μπορεί να επηρεάσει τη ζωή τους, αλλά την ποιότητα ζωής. Θα πρέπει να έρθουν στο ιατρείο, να εξετάσουμε τη διόγκωση αν υπάρχει και να δώσουμε τη λύση. Και υπογραμμίζω για δεύτερη φορά ότι πρόκειται για καλοήθη περίπτωση. Δεν είναι κάτι που αφορά σε κάποιον όγκο, καρκίνο, κάτι ανησυχητικό. Είναι κάτι που το περιμένουμε με την πάροδο του χρόνου. Βεβαίως, και η μέθοδος για την οποία θα μιλήσουμε αφορά την καλοήθη υπερπλασία του προστάτη. Που σημαίνει ότι πρώτα, πριν κάνουμε οτιδήποτε, θα πρέπει να έχουμε διευκρινίσει ότι ο προστάτης με τον οποίο θα ασχοληθούμε δεν κρύβει κάποια καρκινική αιστεία. Δηλαδή ένα καλό PSA. Και πολλές φορές, αν το PSA είναι υψηλότερο, πρέπει να προηγηθεί βιοψία του προστάτη. Η διάγνωση σε αυτή την περίπτωση πώς θα γίνει? Η διάγνωση γίνεται υπερηχογραφικά. Έχουμε μια υπερηχογραφική εκτίμηση του προστάτη, δηλαδή του μεγέθους του. Γίνεται φυσικά λαμβάνοντας ένα πολύ καλό ιστορικό από τον ασθενή να μας πει τα συμπτώματα τα οποία έχουν προκύψει και τη χρονιότητα αυτών των συμπτωμάτων. Και εάν δεν μπορούμε να βγάλουμε συμπεράσματα εύκολα από αυτά, κάνουμε και ιστεοσκόπηση, δηλαδή μια ενδοσκοπική εξέταση. Περνάμε με μια κάμερα ενδοσκοπικά μέσα από την ουρήθρα, μπαίνουμε, βλέπουμε όλη την πορεία της αποχέτευσης. Εκεί θα δούμε λοιπόν και τη στένωση που προκαλεί ο προστάτης και την εικόνα της κίστης εσωτερικά και εκεί θα προχωρήσουμε στη λήψη της απόφασης πώς θα το αντιμετωπίσουμε. Εξαιρετικά. Να δούμε τώρα πώς θα απαλλαγούν οι άνδρες από αυτό το πρόβλημα που επηρεάζει κυρίως την ποιότητα ζωής, την καθημερινότητά τους. Πολλοί άνδρες
φαντάζομαι νιώθουν και απομονωμένοι. Βεβαίως. Ή αλλάζουν την καθημερινότητά τους. Φανταστείτε ότι πολλές φορές αλλάζει και η κοινωνική ζωή τους. Όταν κάποιος βγαίνει έξω και το πρώτο σημείο που θα κοιτάξει είναι πού υπάρχει τουαλέτα. Σε περίπτωση μιας επιτακτικής ούρησης, δηλαδή ότι πρέπει να τρέξει να ουρήσει, αντιλαμβάνεστε ότι και η κοινωνική ζωή έτσι, και η προσωπική ζωή αλλάζει. Δεν είναι μόνο τα συμπτώματα όμως να αναφέρουμε εδώ ότι μια παραμελημένη υπερπλασία του προστάτη μπορεί να φέρει σοβαρές επιπλοκές. Δηλαδή, μπορεί να φέρει επίσχεση ούρων, να βουλώσει, δηλαδή να μην μπορεί να ουρήσει ένας άνθρωπος και ότι πρέπει επειγόντως να του πάρουμε τα ούρα με καθητηριασμό. Μπορεί να φέρει αιματουρία, αιμορραγία και πολύ σοβαρές αιμορραγίες και επίσης ουρολιμώξεις. Όταν ένας άνδρας σε μια ηλικία το 50, 60, 70 παθαίνει συχνές ουρολιμώξεις και αντιμετωπίζονται αυτές από έναν παθολόγο, θα πρέπει να θορυβηθεί λιγάκι, να πει γιατί το παθαίνω συνέχεια. Μήπως πρέπει να το εξετάσουμε σε μεγαλύτερο βάθος, να δούμε αν υπάρχει το υπόβαθρο της υπερπλασίας του προστάτη και της παρακράτησης ούρων. Οπότε λοιπόν και αυτό είναι μια επιπλοκή. Μια σοβαρή ουρολίμωξη μπορεί να έχει απλά συμπτώματα τσουξίματος ή συχνορίας έως πολύ μεγάλο πυρετό που να απαιτεί νοσηλεία. Άρα λοιπόν μην παραβλέπουμε λίγο τις επιπλοκές αυτές. Ποια είναι η θεραπεία για την αντιμετώπιση της καλοήθους υπερπλασίας του προστάτη? Ανάλογα τη βαρύτητα του περιστατικού, τη στιγμή που θα πέσει στα χέρια μας να τον εξετάσουμε και να κάνουμε τη διάγνωση. Εάν είναι ένα προχωρημένο περιστατικό, δεν θα δώσουμε φαρμακευτική αγωγή. Γιατί οι φαρμακευτικές αγωγές το μόνο που κάνουν είναι να, το πω απλά, κουκουλώσουν την κατάσταση, να βελτιώσουν την ποιότητα ζωής, χωρίς όμως να σταματήσουν την περαιτέρω διόγκωση, άρα την επιδείνωση της κατάστασης. Τα φάρμακα λοιπόν, αν είναι κάποιο ελαφρύ περιστατικό που πρωτοδιαγνώσκεται και έχει κάποια χρόνια μπροστά που μπορούμε να περιμένουμε, και οι χειρουργικές θεραπείες. Οι χειρουργικές θεραπείες μέχρι σήμερα ήταν θεραπείες και είναι ακόμα και εφαρμόζονται φυσικά με πολύ καλά αποτελέσματα. Είναι ακροτηριαστικές. Ακροτηριαστικές τι σημαίνει? Κόβουμε, αφαιρούμε προστάτη. Αυτό σημαίνει νοσηλεία, 1-2 μέρες ίσως και περισσότερες, καθώς επίσης σημαίνει και κάποια αποφυγή δραστηριοτήτων μετά. Δηλαδή θα πρέπει να πάρει κάποια αναρωτική ο ασθενής και να μην έχει δραστηριότητες. Και φυσικά και τις παρενέργειες στο σεξουαλικό επίπεδο, που όλες οι επεμβάσεις οι χειρουργικές ως τώρα, πλην της ρεζούμ, που γι' αυτό λέμε ότι είναι επαναστατική, όλες οι επεμβάσεις ως τώρα διαταράσσουν την εξπερμάτωση. Δηλαδή η εξπερμάτωση σε έναν άνδρα δεν υπάρχει πια. Έχει την ευχαρίστηση, έχει τον οργασμό, απλά δεν θα βλέπει το σπέρμα να βγαίνει γιατί παλιδρομεί και ανακατεύεται με τα ούρα. Άρα λοιπόν αυτές είναι οι μέθοδοι και εδώ ερχόμαστε στη ρεζούμ, την επανάσταση εγώ θα έλεγα, η οποία προέρχεται από την Αμερική. Έτσι, μιλάμε για μια μέθοδο από τις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής. Η εταιρεία λέγεται Boston που μας την έχει φέρει στην Ελλάδα. Η μέθοδος ρεζούμ αυτό ακριβώς κάνει. Είναι μια επέμβαση η οποία διαρκεί πάρα πολύ λίγο, διαρκεί γύρω στα 15 λεπτά. Δεν χρειάζεται κάποια ιδιαίτερη προετοιμασία και ο ασθενής επιστρέφει στην καθημερινότητά του την επόμενη μέρα. Τα αποτελέσματα μετά την επέμβαση, ο ασθενής θα τα καταλάβει άμεσα? Τα αποτελέσματα μετά την επέμβαση θα τα καταλάβει σιγά σιγά σε βάθος χρόνου και αυτό θα σας εξηγήσω γιατί όταν πούμε πώς ακριβώς εφαρμόζεται η μέθοδος. Σε ένα τρίμηνο η ούρηση του ασθενούς θα είναι όπως ήταν πριν πάρα πολλά χρόνια. Θα εκπλαγεί από το αποτέλεσμα πραγματικά. Η ποιότητα της ούρησης θα είναι φοβερή. Να δούμε τώρα την εφαρμογή της μεθόδου. Λοιπόν, πώς γίνεται η εφαρμογή της μεθόδου? Ο ασθενής έρχεται στην κλινική το πρωί, νηστικός, κάποιες ώρες και αυτό γιατί θα πάρει μία μέθη. Η νάρκωση που δίνουμε είναι απλή μέθη και όχι γενική νάρκωση που σημαίνει ότι δεν θα σηκωθεί, δεν θα περπατήσει, δεν θα φάει. Μετά από 4 με 5 ώρες, φανταστείτε, μπορεί να πάρει και εξιτήριο. Έρχεται λοιπόν στην κλινική ο ασθενής το πρωί. Ο προεχειρητικός, ο κλασικός έλεγχος που περιλαμβάνει ένα καρδιογράφημα, θα τον δει ο καρδιολόγος, θα τον δει ο αναισθησιολόγος, θα τον κατεβάσουμε στο χειρουργείο, θα πάρει την νάρκωση η οποία είναι, ξαναλέω, μέθη, όπως μια γαστροσκόπηση, κολονοσκόπηση, για να καταλάβει ο κόσμος που συνήθως κάνει αυτές τις εξετάσεις. Και η δια της ουρήθρος, δηλαδή μέσα από το πέος, μέσα από την ουρήθρα, εφαρμόζουμε, εισάγουμε αυτόν τον εφαρμογέα. Είναι ένα πολύ λεπτό εργαλείο και βλέπουμε με μία οπτική, σε μία οθόνη, όλο το εσωτερικό της αποχέτης. Δηλαδή, μέσα από την ουρήθρα φτάνουμε μέχρι τον προστάτη του. Μέσα από αυτή εδώ πέρα την κατάληξη του εφαρμογέα βγαίνει μια πολύ λεπτή ακίδα, μία σαν καρφίτσα. Αυτή λοιπόν η καρφίτσα εφαρμόζει καυτό υδρατμό σε θερμοκρασία περίπου 70 βαθμούς σε διάφορα σημεία του προστάτη. Το αποτέλεσμα ποιο είναι? Το αποτέλεσμα είναι ο προστάτης με τον υδρατμό, να το πω απλά,
να λιώνει, καταστρέφεται και αυτή η καταστροφή διαρκεί περίπου από 1 μέχρι 3 μήνες. Που σημαίνει το εσωτερικό του προστάτη σιγά σιγά ανοίγει. Αυτό το άνοιγμα λοιπόν θα το απολαύσει ο ασθενής μετά από 3 μήνες στην ούρησή του. Δηλαδή η υπερπλασία, να το πω απλά, εξαϊλώνεται ο υπερπλαστικός ιστός. Και ο ασθενής θα φύγει την ίδια μέρα στο σπίτι του. Υπάρχει περίπτωση επανεμφάνισης του ζητήματος? Η μέθοδος είναι γνωστή τα τελευταία 8 με 9 χρόνια. Όσα περιστατικά έχουμε χειρουργήσει με τη μέθοδο Rezum δεν έχουν επανέλθει με συμπτώματα. Στο μέλλον δεν ξέρουμε τι μπορεί να γίνει γιατί είναι μια καινούργια μέθοδος. Αλλά και πάλι η μέθοδος αυτή δεν καταργεί ότι μπορεί να ξαναγίνει, να επαναληφθεί δηλαδή ένα Rezum μετά από κάποια χρόνια. Καθώς επίσης να πούμε ότι πάρα πολύ σημαντικό ότι τη μέθοδο Rezum μπορούμε να την εφαρμόσουμε και σε ασθενείς οι οποίοι έχουν ήδη χειρουργηθεί με άλλες μεθόδους στο παρελθόν και έχουν επανεμφανίσει συμπτώματα, γιατί όπως είπα, ο προστάτης υπερπλάθεται με το πέρας ηλικίας και συνεχίζει να υπερπλάθεται. Οπότε μπορούμε να την εφαρμόσουμε και σε περιστατικά που έχουν ήδη χειρουργηθεί με κάποια άλλη μέθοδο. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Χωρίς καμία επιπλοκή, φυσικά. Εγώ θα επιμείνω παρόλα αυτά πιθανές επιπλοκές στη διάρκεια αυτής της επέμβασης. Παραμένει μια επέμβαση. Έτσι. Όταν μιλάμε για χειρουργική επέμβαση, είναι χειρουργική επέμβαση. Παρότι η συγκεκριμένη είναι πολύ ελάχιστα επεμβατική. Επιπλοκές δεν έχει. Γιατί στα χέρια ενός έμπειρου χειρουργού, όταν εφαρμόσουμε τη Rezum και συγκεκριμένα λειτουργούμε στο χιλιοστό μέσω από καμία μεγάλη κάμερα και τα βλέπουμε όλα από κοντά. Επιπλοκές δεν μπορεί να έχει. Ούτε αιμορραγία, γιατί έχουμε διαλέξει τα περιστατικά, ούτε παλίνδρομη εξπερμάτιση, ούτε σεξουαλικές διαταραχές, ούτε επίσχεση ούρων. Δεν έχουν εμφανιστεί επιπλοκές ως τώρα. Και σας ξαναλέω γιατί είναι μια ελάχιστα επεμβατική μέθοδος, γρήγορη, ανέμακτη και δεν ακροτηριάζουμε, δεν κόβουμε προστάτη. Απλά χορηγούμε υδρατμό στον ιστό. Τι λένε οι άντρες ασθενείς σας μετά από αυτή την επέμβαση? Γιατί ξέρετε, το να πάρει κάποιος απόφαση να οργανώσει το χειρουργείο του δεν είναι εύκολη η υπόθεση. Όπως κάθε χειρουργείο αποτελεί ένα φόβο για τον κάθε ασθενή και ιδίως τους νεότερους άνδρες, γιατί αυτή η μέθοδος μπορεί να καλύψει και νεότερους άνδρες. Και εδώ να πούμε ότι η υπερπλασία του προστάτη τα τελευταία χρόνια συναντάται και σε πολύ νεότερους άνδρες. Το μέσο όρο ηλικίας που χρειάζονται παρέμβαση στον προστάτη πια έχει πέσει πάρα πολύ. Παλιότερα μιλάγαμε για 60-65 έτη. Τώρα έχουμε πέσει και στα 45 και στα 50 έτη. Όλοι λοιπόν έχουν το φόβο μέσα τους. Μέχρι να έρθουν στο κατόφλι του χειρουργείου και να βγούνε και να πούνε μόλις ξυπνήσουν και έρθουν στο κρεβάτι τους, αυτό ήταν γιατρέ. Προληπτικά ένας νεότερος άντρας που θέλει μελλοντικά να τεκνοποιήσει. Υπογραμμίζω προληπτικά γιατί όπως λέτε η μέθοδος εγγυάται ότι όλο το σύστημα θα λειτουργήσει άψογα δεν το ακουμπάμε μελλοντικά. καθόλου. Οπότε μάλλον μου λέτε ότι δεν χρειάζεται να αποθηκεύσει γενετικό υλικό σε όλες πριν τις από αυτή άλλες την επέμβαση. μεθόδους ζητούσαμε να γίνει μια κατάψυξη σπέρματος εφόσον ήταν απαραίτητη μια επέμβαση στον προστάτη. Τώρα πια όχι. Τώρα πια η εξπερμάτιση λειτουργεί κανονικά όπως πριν. Πείτε μας και με το χέρι στην καρδιά, αν πονάει, τι πρέπει να περιμένει ένας άντρας μετά από αυτό το χειρουργείο? Πόνο σαν επέμβαση δεν έχει γιατί γίνεται υπομέθη. Απλά μετά, επειδή υπάρχει ένας καθετήρας όπως θα βγουν από το χειρουργείο, υπάρχει μια αίσθηση ότι θέλουν να ορίσουν πιο συχνά, ειδικά οι πιο νέοι άνδρες ο οργανισμός των νέων ανδρών είναι γενικά πιο αντιδραστικός, έχει διαφορετική αντίδραση σε ένα ξένο σώμα που λέγεται καθετήρας, αλλά και αυτό με τα απλά παυσίπονα, ντεπών. Παρακεταμόλη. Αμέσως εξαφανίζεται ο πόνος. Γενικά είναι ένα ανεκτό χειρουργείο. Ένα ανεκτό χειρουργείο και σαν πόνο και σαν διαδικασία. Και είναι πολύ σημαντικό όταν κάποιος του λες ότι αύριο το πρωί μπορεί να πας στη δουλειά σου κανονικά, να οδηγείς τη μηχανή σου, να πας στο γυμναστήριο και να ακούσει, όχι αυτό που εμείς θέλουμε να του πούμε να ακούσει. Αυτό που πρέπει να ακούσει. Και στο συγκεκριμένο χειρουργείο, αυτό που του λέμε είναι αυτό που είναι. Θα το βιώσει πραγματικά πάρα πολύ εύκολα. Σίγουρα για όλα αυτά έχει βοηθήσει εξαιρετικά η νέα τεχνολογία που χρόνο με το χρόνο βελτιώνεται και έχετε στη διάθεσή σας εξαιρετικό εξοπλισμό. Είναι πολύ τιμητικό και πάρα πολύ βοηθητικό όταν βρίσκεσαι σε έναν όμιλο και ζητάς νέα τεχνολογία. Πρώτα-πρώτα να εμπιστεύονται εσένα που τη ζητάς για να την εφαρμόσεις στους ασθενείς του ιατρικού και επίσης επενδύουν στη νέα τεχνολογία, στους νέους γιατρούς και στην εξέλιξη. Το ιατρικό λοιπόν, ο όμιλος του ιατρικού αγοράζει τεχνολογία, πιστεύει στη νέα τεχνολογία, πιστεύει στους νέους γιατρούς, με στους οποίους θεωρώ ότι κατατάσσομαι και εγώ, και αυτό βοηθάει πάρα πολύ για την πολύ σωστή έκβαση των περιστατικών.
Είναι τιμή μου που βρίσκομαι στον όμιλο του ιατρικού. Δίνω και εγώ όλη μου την ψυχή, αλλά και το αποτέλεσμα και η βοήθεια που λαμβάνω είναι αντίστοιχη. Πώς φαντάζεστε την ουρολογία τα επόμενα χρόνια, τι έχετε να περιμένετε? Όλοι οι ιατρικοί και συγκεκριμένα οι χειρουργικές ειδικότητες βοηθούνται πάρα πολύ από την τεχνολογία. Η τεχνολογία είναι ένα πάτημα για να προχωρήσουμε την εφαρμογή των χειρουργικών επεμβάσεων με πολύ σωστά αποτελέσματα, όσο γίνεται πιο ανέμακτα και πιο ανώδυνα, και να επεκτείνουμε κι εμείς φυσικά τη δράση μας, αλλά μην ξεχνάμε και τον ανθρώπινο παράγοντα. Η τεχνολογία, το λέω γιατί είμαι λάτρης της νέας τεχνολογίας, ναι μεν βοηθάει, μας λύνει τα χέρια, βοηθάμε πάρα πολύ κόσμο, αλλά πρέπει και εμείς να είμαστε πάρα πολύ focus και πάρα πολύ από πάνω στην τεχνολογία και να την μάθουμε πρώτα, να την εφαρμόσουμε σωστά. Ιδάλλως και η τεχνολογία μπορεί να αποτελέσει και δίκοπο μαχαίρι, καταλαβαίνετε. Είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι γιατί έχουμε την τεχνολογία και η ιατρική εξελίσσεται. Εξελίσσεται με τον τεχνολογικό εξοπλισμό, τον ιατροτεχνολογικό εξοπλισμό και με τη δική μας γνώση και συνεχή ενημέρωση. Τι ρόλο παίζει η εμπειρία στην δική σας ειδικότητα? Όλες οι επεμβάσεις έχουν το λεγόμενο όρο καμπύλη εκμάθησης. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει ότι για να μπορέσεις να πεις ότι εγώ θα κάνω αυτό το χειρουργείο, σε αυτόν τον ασθενή, πρέπει να έχεις κάνει έναν αριθμό χειρουργείων. Άρα η εμπειρία είναι πιο πολύ σημαντική. Γι' αυτό είπα και πριν ότι στα έμπειρα χέρια ενός χειρουργού ουρολόγου η τεχνολογία θα δώσει τα σωστά αποτελέσματα. Όταν δεν έχουμε την εμπειρία, καλύτερα να μην ακουμπάμε ασθενή. Πραγματικά η εμπειρία του γιατρού σε συνδυασμό με τη σωστή τεχνολογία θα φέρει το απόλυτο αποτέλεσμα. Τι έχετε να πείτε στους ασθενείς που πρέπει να προγραμματίσουν το χειρουργείο τους, είτε διστάζουν, είτε φοβούνται? Άνδρες λοιπόν, νεότεροι και μεγαλύτεροι, γιατί δεν έχει περιορισμούς η μέθοδος Rezum. Φανταστείτε ότι μπορούμε να χειρουργήσουμε ακόμα και 90 χρόνων άνθρωπο. Και εδώ να τονίσουμε το πλεονέκτημα της μεθόδου Rezum είναι ότι ένας ασθενής που έχει σοβαρά καρδιολογικά προβλήματα και αναπνευστικά, που ο αναισθησιολόγος ή ο καρδιολόγος θα τον αποκλείσουν για μια άλλη μέθοδο, στη μέθοδο Rezum έχει θέση. Θα μπορέσουμε λοιπόν έναν ασθενή με σοβαρά καρδιολογικά προβλήματα, αντί να τον αφήσουμε με ένα μόνιμο καθετήρα, να του κάνουμε τη μέθοδο Rezum και να του προσφέρουμε ούρηση. Άρα λοιπόν και για τους παλαιότερους, τους πιο γυραιούς άνδρες και για τους νεότερους άνδρες, να μην φοβηθούν, να λύσουν το πρόβλημά τους, γιατί όταν αφήνεις κάτι, είναι όπως οι μηχανές και ο άνθρωπος. Να μην λειτουργεί σωστά, ο χρόνος λειτουργεί αρνητικά, αθροιστικά. Σημαίνει ότι το πρόβλημα επιδεινώνεται. Και επιδεινώνεται και όσον αφορά την αποθεραπεία του ασθενούς, αλλά κάνει και πιο δύσκολη τη δική μας δουλειά. Άντε να πω ότι η δική μας δουλειά θα την κάνουμε εύκολη, αλλά μετά η αποθεραπεία γίνεται δυσκολότερη. Μη φοβούνται λοιπόν οι νέοι άνδρες και οι παλαιότεροι να ακολουθήσουν την πόρτα των ιατρίων μας, να έρθουν στο ιατρικό, να έρθουν στο ιατρείο μας, να ενημερωθούν για την καινούργια τεχνολογία και το πόσο εύκολα μπορούμε να τους λύσουμε το πρόβλημα.